Ξεκρέμαστοι παραμένουν οι παραγωγές περιδοειδών της Αιγιάλιας που οι καλλιέργειές τους καταστράφηκαν από τον παγετό του περασμένου Ιανουαρίου. Όπως αναφέρουν, υπέβαλαν αίτηση για αποζημίωση, ωστόσο ο ΕΛΓΑ απέρριψε τα αιτήματά τους. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτό δεν είναι μόνο ευθύνη του ΕΛΓΑ. Είναι και ευθύνη των πολιτικών, των βουλευτών και ειδικότερα του κυβερνών κόμματος για την αδιαφορία που δείχνουν εδώ για την περιοχή. Θα είδατε και προχτές που έγινε η συγκέντρωση για τη Σταφίδα, τι προβλήματα υπάρχουν, θα τα καταγράψατε πιστεύω, και για τα λεμόνια, για τα εσπεριδοειδή, ακόμα χειρότερα. Εμείς δεν έχουμε ούτε φορέα, να φανταστείς. Ένα συνεταιρισμό που έχει το χωριό το δικό μου, η Τέμενη, ο μόνος εσπεριδιοκαλλιεργητικός συνεταιρισμός που διακινεί λεμόνια και προσπαθεί να κρατήσει λίγο την τιμή, μη φανταστείς, 5 λεπτά πιο πάνω από ό,τι την παίρνουν οι εμπόροι για να μπορέσει να μην κατρακυλήσει. Την ίδια στιγμή οι τιμές των εσπεριδοειδών στην αγορά έρχονται να επιβαρύνουν ακόμα περισσότερο την κατάσταση στην οποία ζουν οι παραγωγοί. Με αυτόν τον τρόπο καθίσταται αδύνατη η επιβίωσή τους στο επάγγελμα. Η Αιγιάλια, με το πρόβλημα που έχει επικρατήσει εδώ και δεύτερο χρόνο, πάμε για τρίτο στη Σταφίδα. Με το πρόβλημα το διαχρονικό με τα εσπεριδοειδή, τα οποία αντιμετωπίζουν αυτά τα προβλήματα που σου είπα με τα εισαγόμενα, με την κακοκαιρία και ένα σωρό άλλα πράγματα, τα μαύρα μπαίνουν μέσα να με λεμόνια χωρίς τιμολόγιο και γεμίζουν την αγορά. Καλούμαστε να βγάλουμε φόρους, φόρο εισοδήματος, ένφια και ό,τι μπορείς να φανταστείς. Να ζήσουμε τις οικογένειές μας. Την ίδια ώρα, κλιμάκιο του ΕΛΓΑ υπό τον Ανδρέα Λικουρέτζο επισκέφθηκε περιοχές της περιφέρειας Πελοποννήσου με σκοπό να πραγματοποιήσει αυτοψίες στις ζημιές που έχουν υποστεί οι παραγωγοί σε ολόκληρη την περιφέρεια και, όπως δήλωσαν, στόχος είναι να δοθούν οι αποζημιώσεις έως τα Χριστούγεννα. Η προσπάθεια την οποία καταβάλει στο επίπεδο του ΕΛΓΑ για την αποζημίωση των αγροτών είναι πάρα πολύ μεγάλη και την αναγνωρίζουμε αυτή την προσπάθεια. Και προφανώς αναγνωρίζουμε και την προσπάθεια που γίνεται από πλευράς κυβέρνησης για την οικονομική ενίσχυση του ΕΛΓΑ, ώστε αυτός ο οργανισμός να μπορέσει να ανταποκριθεί στην αποκατάσταση των ζημιών που δυστυχώς είναι πάρα πολλές. Την περίοδο των εορτών, των Χριστουγέννων, να είναι σε θέση ο οργανισμός μας να καταβάλει το σύνολο των αποζημιώσεων οι οποίες αναλογούν στους παραγωγούς μας. Δεν είναι εύκολη υπόθεση. Το 22 πήραν προκαταβολές η περιοχή του Δήμου Ευρώ τα 150 ευρώ το στρέμμα. Είναι ικανοποιημένη η παραγωγή. Είχαμε κάνει μία ένσταση για τον παγετό του 21, για τα πορίσματα δεν ήταν τόσο καλά για τους παραγωγούς μιας συγκεκριμένης περιοχής του Λεήμωνα. Και ο κύριος Λικουρέτζος πήρε την πρωτοβουλία να θέσει επιτροπή του ΕΛΓΑ και, που αποτελείται από τον ΕΛΓΑ και την περιφέρεια, να γίνει επανεκτίμηση αυτών των ζημιών από τον παγετό του 21. Το κόστος παραγωγής, οι ζημιές και οι μηδενικές αποζημιώσεις, η έλλειψη εργατικών χεριών και οι τιμές των προϊόντων είναι μερικά από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι παραγωγοί αυτό το διάστημα. Όπως δηλώνουν, βρίσκονται σε απόγνωση, αφού η μόνη λύση πλέον είναι να παρατήσουν την καλλιέργεια και να αλλάξουν επάγγελμα.